ήταν διότι είμαστε την παραμονή της ορκομοσίας του νέου Πρόεδρου και διότι σε αυτή την εκδήλωση, η οποία ήταν πάρα πολύ ανθρώπινη, αν προσέξετε, ο νέος Chief of Staff, ο οποίος είναι ο δικός μας άνθρωπος, ο Ράνσε Ηρακλής Πρίπος, μίλησε για reality και real world. Δηλαδή ήταν κάτι το πραγματικό. Θα μπορούσε η απόψινή εκδήλωση να είναι μια πολύ τυπική εκδήλωση, ξερή, νεκρή, δεμένη, ήταν πολύ ζωντανή. Ήταν μεγάλη τιμή ότι έχουμε τρεις δικούς μας ανθρώπους και άλλους, όχι μόνο τους τρεις, οι οποίοι είναι πλέον σε ουσιαστικές θέσεις. Η δε θέση του Chief of Staff είναι τελείως κεντρική θέση. Είναι η πρώτη φορά που Έλληνας Ορθόδοξος έχει αυτή την θέση. Επομένως, είναι όντως μια βραδιά χαράς, τιμής, υπερηφανίας, η οποία έχει βάση. Διότι αυτό είναι η σπουδαιότερη τεχνική διοικητική θέση μετά τον Πρόεδρο. Γι' αυτό το λόγο και δοξάζουμε τον Θεό και λέμε πάλι πάντοτε η Ελλάδα και η Ορθοδοξία κάνει το θαύμα της. Με το να έχει έναν τέτοιο άνθρωπο και αυτούς τους ανθρώπους σε τέτοιες κεντρικές θέσεις. Και ελπίζουμε, κάτι που το ανέφερα και προηγουμένως, ότι αυτό είναι ένα έναυσμα και ένα σημείο αφετηριακό για μεγαλύτερη ανάπτυξη των Ελλήνων Ορθοδόξων της Αμερικής στα πολιτικά πράγματα. Είμαστε πάρα πολύ απάνω από πλευράς οικονομικής, είμαστε πάρα πολύ ψηλά από πλευράς παιδείας. Στην πολιτική θα θέλαμε να έχουμε περισσότερη παρουσία. Εδώ έχουμε απόψε έναν καταλήτη, έχουμε κάτι το οποίο μας δείχνει ότι αρχίζουμε κάτι άλλο.